είναι απίστευτο αυτό. Τώρα μιλούσαμε εδώ μαζί. Ελένη, πέθανε ο γιατρός. Παναγία μου, πώς πέθανε? Πώς πέθανε? Από συγκοπή. Μη χειρότερα, καλά που πέθανε. Πού πέθανε? Μόλις γύρισε στο σπίτι του. Πολύ λυπήθηκα, Γιώργο μου. Πάρα πολύ λυπήθηκα. Μα τώρα μιλούσαμε εδώ μαζί. Για σκέψου. Για σκέψου. Ναι, δηλαδή στο καθένα μπορεί να συμβεί. Τα θερμά μου συλληπιτήρια. Πάρα πολύ λυπήθηκα, Γιώργο μου. Ζωή σε λόγου μου. Συγγνώμη, Γιώργο μου. Ζωή σε λόγου σου. Πάει κι αυτός. Πάει. Μα αυτός ήταν προλίγο εδώ. Ο Νικολάου. Ναι, αυτός. Για σκέψου. Βρε τον καημένο το γιατρό. Ναι, τον καημένο. Καλός άνθρωπος. Νέος άνθρωπος. Όχι και τόσο νέος, Ελένη μου. 60 τόσο χρονών άνθρωπος. Να, εδώ είναι η ζωή. Και ύστερα μου λες εμένα. Λοιπόν, Δεσποινής, προχωρούμε. Θα συνεχίσεις, Γιάνγκο? Γιατί δεν πρέπει? Μπορείς ύστερα από αυτό? Άρα πάλι και τούτο. Δηλαδή τι θες να κάνω, να πεθάνω κι εγώ? Φίλος ήταν, χρυσός ήταν. Καλά πάει, πέθανε. Τι να γίνει? Όλοι θα πεθάνουμε μια μέρα. Κανείς δεν μένει αθάνατος. Εσύ θα πεθάνεις και η Δεσποινής θα πεθάνει. Κανείς δεν μένει αθάνατος. Τι λέει σας, Δεσποινής? Πού σταματήσαμε? Ελένη, θα πας εσύ στην κυρία. Γιατί εσύ δεν θα έρθεις? Δεν μπορώ εγώ, δεν αντέχω. Τον αγαπούσα πολύ τον γιατρό. Άλλωστε ξέρεις τι για τις κυρίες. Η κυρία Παπαγιώργου. Η κυρία Παπαγιώργου, αυτό τους οδούς. Μάλιστα, κύριε. Ελένη, περάστε μέσα. Γιατί? Περάστε μέσα. Να μην μας ενοχλήσει κανείς. Για να έρθει εδώ αυτοπροσώπως η κυρία Παπαγιώργου, θα συμβαίνει κάτι πολύ σοβαρό. Μέσα, περάστε μέσα. Ορίστε, Δεσποινής, ορίστε. Πού να πάω πια? Μέσα, Δεσποινής, δεν ακούτε, είναι η κυρία Παπαγιώργου. Μάλιστα, κύριε. Περάστε, κυρία Παπαγιώργου. Bonjour, κύριε Αγγέλη. Bonjour, madame. Με συγχωρείτε που έρχομαι σε κάπως ακατάλληλη ώρα. Παρακαλώ, madame. Τηλεφώνησα όμως στο γραφείο και μου είπαν ότι είστε αδιάθετο. Αδιάθετος εγώ. Εξαιρετική τιμή που μου κάνετε, madame. Παρακαλώ, καθίστε. Merci. Υγεία σας, madame. Καλά. Τα κέφια σας. Pas mal. Ποιος έχει τσιγάρο? Ποτέ πριν από το μεσημέρι. Ο Μπαρτό μου πιέθηκε, κυρία μου, πιέθηκε. Μια χαρούλα είσαστε πάλι σήμερα, όλο δροσιάκι μου, κυρία. Αν σας άκουγε κανείς τέτοιο πως μου κάνετε αύριο φλερ, κύριε Αγγέλη. Και δεν πάνω να το έλεγε. Και δεν φοβάστε. Θα φοβηθώ εγώ. Τι πράγμα. Μα τη γυναίκα σας. Αστεία πράγματα. Όταν έχω δίπλα μου ένα δροσερό πλάσμα, τέτοιο δροσερό πλάσμα σαν και εσάς. Merci. Είναι αλήθεια ότι το τελευταίο καιρό αισθάνομαι κάπως θαυμάσια τον εαυτό. Ξέρετε, το θάνατο του μακαρίτη του Ανδρόζου, παρότι τον αγαπούσα πάρα πολύ το καημένο, μου έφερε ένα μεγάλο σοκ. Τον λάτρευα τόσο πολύ. Και τώρα που είμαι υποχρεωμένη να τον αντικαταστήσω, σας βεβαιώ είμαι παρηγόρητη. Να τον αντικαταστήσετε. Ναι. Το
τόσο γρήγορα. Γρήγορα. Μπαρτόν, δηλαδή θέλω να πω. Κάθισα ως βέβαια έναν ολόκληρο χρόνο. Μάλιστα. Του έκανα τα μνημόσυνά του, δημοσίευσα νεκρολογίες, έκανα δωρεές εις μνήμη του. Χάρη σε εσάς, μέχρι και πρωτομή του έστησα ακόμα. Τον ετοίμησα όσο μπορούσα. Τι λέτε? Νομίζω ότι έκανε το καθήκον μου. Τι λέτε, μαντά, και επί το παραπάνω. Βρίσκομαι σήμερα, σας βεβαιώ, Ναι. σε πολύ μεγάλη στεναχώρια. Γιατί? Αν ξέρατε τη δύσκολη που είναι σήμερα η θέση μιας πλούσιας βεβ που έχει για πρίκα της ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια του τόπου. Δηλαδή, Πρώτα-πρώτα, έχω τους διαφόρους πρεταντάν. Είμαι υποχρεωμένη να ακούω 2 και 3 δεκλαρασιόνες την ημέρα. Η εποχή μας, βλέπετε κύριε Αγγέλη, έχει αναπτύξει τόσο πολύ το επιχειρηματικό πνεύμα. Ας είναι. Αυτά δεν με στεναχωρούν και τόσο. Άλλωστε, είναι οι μόνες διστραξιών που έχω για την ώρα. Μπαρτόν, κύριε Παπαγιώργου, αλλά δεν μπορείτε να κάνετε λίγη Τι λίγη, υπομονή. υπομονή και τι να περιμένω. Είναι, δεν θέλω. Τι να περιμένω. Άλλωστε, δεν πρόκειται για μένα, φίλε μου. Αλλά, Πρόκειται κυρίως για το εργοστάσιο. μάλιστα. Εκείνο που θέλω σήμερα πριν απ' όλα είναι να το αναλάβει στα χέρια του ένας άνθρωπος, στον οποίο να έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Να μπορεί να το διευθύνει. Να το κρατήσει στο ύψος που το κρατούσε ο Μακαρίτης ο Αντρέ. Γιατί, Μπαρτόν, εγώ, Δεν πρόκειται για σας. δηλαδή, Εσείς είσαστε ένας λαμπρός υπάλληλος, ιδεώδης μάλιστα. Αλλά άλλο ένας υπάλληλος μοναμή και άλλο ένας κύριος απόλυτος. Και για να καταλάβετε καλύτερα, εκείνο που θέλω είναι ένα σύζυγο σαν και εσάς. κυρία μου, το λέτε σοβαρός. Ω, θα ήταν το ιδεώδης μου. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Σας ευχαριστώ. Δηλαδή, ενώ, όχι μόνο ως υπάλληλος, αλλά και ως άνδρος φυσικά. Αυτόν, Ως τύπος αντρός. Κυρία μου, κάποτε μου είπατε ότι είναι ο τύπος σας. τι οδηγεί. Κυρία μου, θυμάστε μια φορά που καθόμασταν στη βίλα σας στην Κηφισιά και κοιτάζαμε στο συντριβάνι τα χρυσόψα. Μου είπατε τότε ότι σας αρέσω. Το θυμόσαστε, Και στις πέτσες, όχι μάλλον, θα σου πω το άλλο πρώτα. Και τις τελευταίες εβδομάδες όταν πέθανε ο καημένος ο Αντρέ και σας κρατούσα συντροφιά, μου είπατε ότι μόνο κοντά μου ξεχνάτε τον καημένο τον Αντρέ. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και στις πέτσες. Όταν πήγατε διακοπές και σας κράτησα συντροφιά στα μπάνια. Μου είπατε ότι σας μείναν αξέχαστες εκείνες οι μέρες του καλοκαιριού. Πράγματι. Μα τι τα συζητάμε τώρα όλα αυτά. Τι μου το θυμίζετε. Εσείς έχετε τη γυναίκα. Ας είναι. Εσείς θα μείνετε για μένα μόνο φίλος. Δυστυχώς φίλος. Ταν πι. Λοιπόν, Ναι. ακούστε κυρία Αγγελή. Μάλιστα. Ακούω. Οι υποψήφοι είναι πάρα πολλοί. Ψήφι. Πρόκειται για μερικά πρόσωπα που τα ξέρετε Ναι. και θα ήθελα να μου δώσετε μερικές πληροφορίες. Τι Έχουμε κάπου. ιδέα έχετε έξαφνα για τον κύριο Ζαχαρίου? Ποιον, εκείνο τον καπούρι. Δεν είναι εδώ και τόσο καβούρης. Δεν μου λέτε, μήπως σας ζήτησε να σας παντρευτεί. Μου έκανε προτάσεις. Καμπούρης, ελεηνός και κάθαρμα, φουστανοζόητος, τρυποθύρας. Τέλος πάντων, επίσης πολύ διακριτικές προτάσεις μου έκανε ο κύριος Παπάζογλου. Ο Αριστίδης. Απατεώ. Όχι, ο Νίκος. Αλλά από Και αυτός. Καός με το κύριο, μην το συζητάτε καθόλου, θα κοστίσει. Μα τι λέτε τώρα κύριε Αγγελή? Σας βεβαιώ, κυρία, όλους αυτούς αλλιώς τους ξέρει, τους καταλαβαίνει ένας άντρας της πιάτσας και αλλιώς μια κυρία. Κατάλαβες. Τέλος πάντων, υπάρχει και άλλος υποψήφιος